βλέπετε το σημερινό το βίντεο. Καθίστε λίγο να πάω λίγο και πιο πίσω την οθόνη, να μην είμαι τόσο τρομακτικός. Ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Καλό Σάββατο και πάλι. Η λέξη Σαββάτ, επαναλαμβάνω, ότι είναι εβραϊκής προέλευσης, μιας και οι Εβραίοι τιμούν το ιερό τους Σάββατο. Εμείς φυσικά το έχουμε ψιλοαλλάξει αυτό, το κάναμε Κυριακή, γιατί ήμασταν μαθημένοι φυσικά, από όσο ξέρω τουλάχιστον, του Κυρίου ημέρα, αλλά φυσικά και του ηλίου η ημέρα. Εύχομαι να είστε καλά και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα θεματάκι, για το οποίο θα ήθελα, εννοείται, την γνώμη και την άποψή σας και φυσικά να κάνετε όλοι like και κοινοποίηση αυτή την εκπομπή, καθώς πιστεύω ότι τα στοιχεία που θα μοιράσω σήμερα μαζί σας, που θα μοιραστώ σήμερα μαζί σας, είναι αρκετά συγκλονιστικά. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ βασικό και να σας πω ότι από όταν κατάλαβαν οι Ρωμαίοι ότι η αυτοκρατορία τους έχει αρχίσει σιγά σιγά και ψιλοδιαλύεται και γίνεται κομμάτια, και επίσης ειδικά όταν καταλαβαίνουν ότι έχει κατακαιρματιστεί η πίστη και ότι υπήρχαν ένα σωρό αιρέσεις, άρχισαν ειδικά επί Μεγάλου Κωνσταντίνου να σκέφτονται ότι τα πράγματα πρέπει σιγά σιγά να αλλάξουν. Και οι λεγιώνες και οι λεγιονάροι έπρεπε σιγά σιγά, όσο και αν δεν το πιστεύετε, να αντικατασταθούν από τους ιερείς. Κάντε μια παύση. Χωνέψτε λίγο αυτό που μόλις τώρα ακούσατε. Ωραία. Οι λεγιώνες των Ρωμαίων, οι στρατιώτες δηλαδή κοινώς, έπρεπε να αντικατασταθούν από τους ιερείς. Το έχουμε αυτό. Ωραία. Κάντε την κοινοποίηση, γιατί έχω να πω κι άλλα. Σκεφτείτε ότι το ζήτημα της αμαρτίας, ωραία, και της αιώνιας κόλασης και όλα αυτά, και φυσικά ο θάνατος αν πήγαινες κόντρα στον Καίσαρα και ούτω καθεξής, όλα αυτά επίσης έπρεπε με κάποιον τρόπο να περάσουν στα μυαλά του κόσμου εκείνης της εποχής για να μην κάνει επαναστάσεις και για να μην έχει πολλά αιτήματα. Φανταστείτε επίσης το άλλο κορυφαίο, ότι η Εκκλησία, χώρια του ότι συνεχώς αύξανε την περιουσία της, έτσι, συμμετείχε ενεργά, προσέξτε το αυτό, και στους φόρους και στη φορολόγηση. Και αν εσείς πιστεύετε ότι αυτό σήμερα που γίνεται στις εκκλησίες, που περνάνε με τον δίσκο πολλές φορές, το έχετε παρατηρήσει αυτό? Και ο κόσμος λέει, έλα μωρέ τώρα, εντάξει, το κάνουν για να βοηθήσουν τους φτωχούλιδες. Θα πω λάθος. Θα πω ότι μάλλον πρόκειται ξανά για ένα απομεινάρι από την πανάρχια πρακτική που εφάρμοζαν οι αυτοκράτορες, και όχι μόνο, προκειμένου να μπορούν να παίρνουν από τον κάθε πιστό αυτό που αναλογούσε βασικά σε αυτόν ως φορολόγηση, και στη συνέχεια φυσικά η Εκκλησία έκανε το δικό της το κομμάτι και τα χρήματα αυτά τα έδινε εκεί που έπρεπε να τα παραδώσει. Και όλοι φυσικά ήταν ευχαριστημένοι. Με κάποιον τρόπο φυσικά έπρεπε να πληρώνονται και οι ιερείς, αυτό το ξέρουμε. Και αυτό που είναι εντυπωσιακό είναι ότι ειδικά εκείνη την περίοδο, δηλαδή τον 4ο αιώνα μετά Χριστόν, σκεφτείτε ότι υπήρχαν τόσες πολλές διαφορετικές επιστολές από τα Ευαγγέλια, έτσι, που δεν υπήρχε ακόμα βασικά Καινή Διαθήκη. Αυτό έχει σημασία για κάποιον ο οποίος μελετάει την Αγία Γραφή. Έχει σημασία ότι εκείνη την εποχή υπήρχαν, αν όχι εκατοντάδες, δεκάδες αιρέσεις, αλλά όχι 5 και 10 και 15, πάνω από 50, οι οποίες όλες είχαν λίγο πολύ γνωστικό υπόβαθρο. Γνωστικό υπόβαθρο σήμαινε ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν ελεύθεροι μόνοι τους να αντιλαμβάνονται τον Χριστό μέσα τους. Δεν ήταν υποχρεωμένος ο πιστός να πιστεύει στον Μεσσία της Ρώμης, ο οποίος π.χ. μπορεί να το έλεγε κάνε αυτό, κάνε εκείνο, κάνε εκείνο, κάνε εκείνο. Γι' αυτό και βλέπουμε τόσο όμορφα τον Ιησού να λέει θα το Καίσαρο στο Καίσαρι, go the extra mile, που είναι και Αμερικανοί, δηλαδή πάρε τον Μπέργκιν και την πανοπλία και τα όπλα του Ρωμαίου στρατιώτη και κουβάλισε τα ακόμα ένα μίλι. Μην πας δηλαδή μόνο το ένα μίλι, πάνε και το επόμενο. Ωραία. Και κάποιοι φυσικά τώρα χριστιανοί προσπάθησαν, φυσικά γύρνα το μάγουλο, ούτω καθεξής. Κάποιοι τώρα έχουν προσπαθήσει όλα αυτά με μια βαθιά
νέα ρητορική, να τα αλλάξουν τα νοήματα και να μας πείσουν ότι τελικά όχι. Αν έλεγε ο Ιησούς να γυρίσει το μάγουλο ή θα του κέσσερα στο Κέσσερ και όλα αυτά, ήταν, λέει, δείγμα επανάστασης. Εντάξει. Δεν έχω ξανακούσει πιο μεγάλες μπουρδες να λέγονται, και αυτό είναι ακόμα μια απόδειξη για το γεγονός ότι αυτή την εποχή ο χριστιανισμός περνάει μια πάρα πολύ μεγάλη και βαθιά κρίση και του αξίζει αυτή η κρίση. Προσέξτε λίγο τι λέω. Του χριστιανισμού του αξίζει αυτή η κρίση που περνάει. Δεν την περνάει τυχαία. Έχει κάθε λόγο ο κόσμος να απομακρύνεται από τις εκκλησίες. Βλέπετε και το δικό μου το μπανάρισμα, που κάποτε οι εκπομπές μου κάνανε 30-40 χιλιάδες προβολές και πλέον με έχουν εφημώσει. Αυτά όλα δείχνουν ότι υπάρχει φόβος στους κόλπους της εκκλησίας και ότι τρέμουν να βγει η αλήθεια στην φόρα. Όσον αφορά τον έλεγχο της σκέψης, που είναι και το κυριότερο που θα ήθελα σήμερα να μοιραστώ με το κοινό μου, ο έλεγχος της σκέψης είναι κάτι το οποίο το έχουν καταφέρει, πιστεύω, με αρκετούς τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι να σε πείσουν αυτό που σκέφτεσαι ότι είναι αμαρτία. Πρόσεξε το αυτό πάρα πολύ καλά. Ο ένας τρόπος είναι να σε πείσουν, έτσι, ότι αυτό που σκέφτεσαι, αν π.χ. πηγαίνει κόντρα στη Ρώμη ή στον Αυτοκράτορα ή στην Εκκλησία, είναι αμαρτία. Και εκτός από αυτό, θα τιμωρείσαι για αιώνες ατελείωτους στην κόλαση. Φόβος. Αυτό λέγεται φόβος. Είναι ένας τρόπος ελέγχου της σκέψης. Ο άλλος ο τρόπος να αποσπά ο έξυπνος, ο αυτοκράτορας, πληροφορίες για το τι επίκειται και τι πρόκειται να κάνουν οι υπήκοοι του, ήταν κάτι το οποίο είναι εξαιρετικά, στο δικό μου το μυαλό, πανέξυπνο. Και νομίζω κρύβει και τη διάνοια, βασικά όχι τη διάνοια, τις διάνοιες που κρύβονταν πίσω από αυτήν την απίστευτα σπάνια εφεύρεση. Σε τι αναφέρομαι φυσικά? Αναφέρομαι στην εξομολόγηση. Η εξομολόγηση είναι για μένα το μεγαλύτερο όπλο που έχει ανακαλυφθεί ποτέ από την Ρωμαιοκαθολική αλλά και από την Ορθόδοξη Εκκλησία, καθώς γνωρίζουμε ότι και οι μεν και οι δε έχουν ακριβώς την ίδια αντίληψη, confession, δηλαδή η μετάνοια φυσικά και η εξομολόγηση, ότι δηλαδή αν και εφόσον πιστεύεις ότι έχεις σκεφτεί, προσέξτε, αν και εφόσον πιστεύεις ότι έχεις σκεφτεί έστω και κάτι κακό, οτιδήποτε είναι αυτό, οτιδήποτε, τότε πρέπει οπωσδήποτε να πας και να το μεταφέρεις στον ιερέα. Και λέω, πω, είναι δυνατόν? Είχα ξανακάνει μια εκπομπή για την εξομολόγηση και ο κόσμος που την είχε δει είχε τρελαθεί. Επαναλαμβάνω, είχα κάνει μια εκπομπή για την εξομολόγηση, υπάρχει στο κανάλι, για τα μέλη είναι διαθέσιμη, και ο κόσμος είχε τρελαθεί με αυτά που είχε ακούσει. Δεν μπορούσε να πιστέψει ο κόσμος ότι με κάποιον τρόπο η εξομολόγηση συνδέεται πρακτορικά με την εξουσία. Εντάξει. Θα το ξαναπώ αυτό, γιατί είναι συγκλονιστικό. Και ο κόσμος που είχε παρακολουθήσει την προηγούμενη εκπομπή για την εξομολόγηση τα είχε παίξει. Δεν περίμενε ποτέ ότι, γιατί υπάρχει αυτή και καλά η σκευωρία για μένα, ότι η εξομολόγηση είναι ιδιωτική και απόρριτη και δεν βγαίνει τίποτα προς τα έξω και γίνεται από τον πιστό, δείτε λίγο το κόλπο, με ενδιάμεσο τον ιερέα. Υπάρχει δηλαδή πραγματικά κόσμος έξω που πιστεύει ότι ο Θεός, έτσι, έχει ανάγκη έναν που φοράει μαύρα ρουχαλάκια. Προσέξτε λίγο τώρα αυτό, έτσι, το κωμικοτραγικό της υπόθεσης. Μαύρα ρουχαλάκια με ένα πετραχύλι και με τι άλλο είναι, και στολισμένο με τίποτα λίθους και αυτά, ότι αυτός ο ανθρωπάκος, γιατί για ανθρωπάκο πρόκειται,
ο οποίος και αυτός πάει στην τουαλέτα, τρώει, πίνει, βγαίνει βόλτα, αναπνέει, κάνει ακριβώς ό,τι κάνουμε κι εμείς. Και έχει βγει από μήτρα κι αυτός, προσέξτε το αυτό. Δεν έχει γεννηθεί από τίποτα άλλο. Καλησπέρα και σε όλους τους φίλους του live chat. Τη Γεωργία, τον Σάβα, τη Χρύσα, την Τίνα. Να πω μια καλησπέρα, παιδιά, έτσι, τον Δημήτρη, την Δώρα. Πάρα πολλοί κόσμος έχει συνδεθεί στο live chat. Τον Γιώργο, την Ευαγγελία. Παιδιά, είστε πάρα πολλοί. Καλησπέρα σε όλους. Οπότε, σκεφτείτε το αυτό τώρα λιγάκι. Ένας άνθρωπος ο οποίος έχει βγει και αυτός από μία μήτρα και έχει μαμά, επειδή του δίνουν και καλά ένα δίπλωμα, παίρνει ένα χαρτί στο χέρι του, ένα χαρτί και του λένε από σήμερα είσαι ιερέας. Λοιπόν, έχουν πείσει τον κόσμο να πιστέψει ότι αυτός ο άνθρωπος είναι wow και ότι έχει και απευθείας επικοινωνία με τον Θεό. Αν είχε απευθείας επικοινωνία με τον Θεό, θα μπορούσε να προειδοποιήσει και για επερχόμενα ατυχήματα, για συγκρούσεις, για επερχόμενες δολοφονίες, για πολλά πράγματα θα μπορούσε να μας προειδοποιήσει, αν και εφόσον είχε επικοινωνία αυτός ο άνθρωπος με τον Θεό. Και αν όντως ήταν διάμεσος του και μεταφέρει το θέλημά του στη γη. Επειδή όμως κάτι τέτοιο δεν παίζει καθόλου, θα πρέπει ο κόσμος να ξαναπάρει τον έλεγχο της σκέψης του στα χέρια του και στο μυαλό του. Ωραία. Γιατί φανταστείτε να μπαίνει κάποια στιγμή μέσα στο σπίτι σας και στο δωμάτιό σας κάποιος και να σας κάνει την ερώτηση «Τι σκέφτηκες μόλις τώρα?» και εσείς να μην θέλετε να το πείτε. Εσείς να μην θέλετε να το πείτε εκείνη τη στιγμή. Να πεις ότι γουστάρω σκέφτηκα ρε φίλε, εσύ ποιος είσαι? Θα σου πει εγώ είμαι η ρωμαϊκή αστυνομία σκέψεων. Τι πιστεύετε ότι αυτό δεν υπήρχε? Αυτό υπήρχε. Σε μια πολύ μικρή και ελαφριά παραλλαγή. Να σε καλά, Γεωργία. Δεν ήταν ανάγκη αυτό που έκανες, κορίτσι μου, αλλά μάλλον έχεις καιρό να με ευχαριστήσεις, να το πω και έτσι. Να σε καλά. Καταλαβαίνομαστε όλοι. Είναι τόσο απλό. Είναι τόσο απλό. Φανταστείτε να έμπαινε κάποιος στο σπίτι σας μέσα και να σας έλεγε τι σκέφτεσαι? Ό,τι γουστάρω σκέφτομαι, ρε φίλε. Ό,τι γουστάρω σκέφτομαι. Πρέπει να ζω όσον αφορά το τι σκέφτομαι. Κι όμως η Εκκλησία κατάφερε, ήταν ανάγκη λέει η Γεωργία, η Εκκλησία κατάφερε όχι απλά μόνο να σου το επιβάλλει, το να εξομολογείσαι με τη θέλησή σου. Πρόσεξε, όχι απλά μόνο στο επέβαλε, σε έκανε και να σου αρέσει κιόλας. Άκου τώρα πόσο ηλίθιοι άνθρωποι είμαστε εμείς. Πόσο ηλίθιοι άνθρωποι είμαστε. Εντάξει, μας έκαναν δηλαδή και να μας αρέσει κιόλας αυτό το πράγμα. Ότι δηλαδή είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ ωραίο. Γράφει πάνω η Μαρία Εζησάκου και το έχω καρφιτσώσει, ο κόσμος ξυπνά σιγά σιγά. Ειδικά όσο τους βλέπει με τις χρυσές μήτρες και τα χρυσοκέντητα άμφια ενώ πεινάει. Συμφωνώ και διαφωνώ, γιατί η Εκκλησία όταν βλέπει ότι το πίμνιο έχει εξαφανιστεί, επωφελείται από διάφορες πολεμικές συγκρούσεις που συμβαίνουν και τότε πείθει να το πίμνιό της ότι έρχεται πόλεμος, έρχεται Αρμαγεδόνας, έρχεται αποκάλυψη. Το κόλπο ποιο είναι? Ότι μέχρι να αποκαλυφθεί ότι δεν έχει έρθει η αποκάλυψη, έχει πεθάνει η προηγούμενη γενιά. Clever. That's really smart. Πανέξυπνο το κόλπο. Έτσι. Δηλαδή γίνεται πόλεμος, πεθαίνουν οι παππούδες, πεθαίνουν οι μπαμπάδες και μένουν μόνο τα παιδιά. Λένε στους παππούδες και στους μπαμπάδες ότι έρχεται αποκάλυψη, σας το λέγαμε εμείς χρόνια, θα γίνει πόλεμος, θα γίνει πόλεμος. Εντάξει, που αν εγώ σηκώνομαι κάθε πρωί και λέω έρχονται οι έσχατες ημέρες, έρχονται οι έσχατες ημέρες. Φανταστείτε ότι εδώ και 2.000 χρόνια λένε κάθε μέρα έρχονται οι έσχατες ημέρες. Αυτό είναι προφητεία? Για απαντήστε μου, είναι προφητεία αυτό? Δεν νομίζω. Κάθε μέρα, αν σηκώνεται κάποιος και λέει αύριο θα γίνει πόλεμος,
Αύριο θα γίνει πόλεμος. Μία μέρα. Τι πιστεύετε, δεν θα γίνει πόλεμος? Δηλαδή, φανταστείτε ότι εγώ δίνω εντολή, εγώ, ο θετικός, ο Γιάννης, δίνω εντολή σε 10 θετικούς, ωραία, και μάλιστα ο ένας μπορεί να πάρει την επωνυμία, τώρα θα έλεγα. Λοιπόν, και αυτοί οι 10 λένε κάθε μέρα στον κόσμο αύριο θα γίνει πόλεμος. Ή ένας από τους 10 λέει θα γίνει πόλεμος, ένας από τους 10 λέει θα γίνει πλημμύρα, ένας από τους 10 λέει θα γίνει πυρκαγιά, ένας από τους 10 λέει κάτι άλλο. Δεν λέει τοποθεσία, λέει έτσι γενικά και αόριστα. Θα έχουμε πυρκαγιές το καλοκαίρι του 26, του 27, του 28. Και μαντέψτε τι γίνεται. Επειδή υπάρχουν πολλά στόματα που μιλάνε και από 10 θετικοί γίνονται 100 αυτοί που μιλάνε, όταν τελικά γίνει κάτι από αυτά που λένε, κάτι από αυτά που έχει πει ένας στους 10 ή ένας στους 20 ή ένας στους 100, λένε «Α, το είχαμε προβλέψει, ο Θεός μας μιλάει». Εντάξει. Νομίζω ότι πιο τεκμηριωμένα δεν μπορούμε να αποκαλύψουμε το πόσο ευκολόπιστοι και ηλίθιοι υπήρξαμε τα προηγούμενα χρόνια. Γιατί θα μου πεις? Γιατί υπάρχει και ακόμα ένα παραθυράκι μεγάλο, το οποίο, σας υπενθυμίζω, ότι αρχικά η Καινή Διαθήκη διαβαζόταν στα λατινικά. Ας ήταν γραμμένη και στα ελληνικά, διαβαζότανε πολλές φορές και στα λατινικά και στα αρχαία ελληνικά. Και ξέρετε τι, συνήθως ο κόσμος, ακόμα και για εκείνη την εποχή, δεν καταλάβαινε γρή. Για εσάς που νομίζετε ότι έχει αλλάξει κάτι σήμερα, που παραμένει στην καθαρεύουσα ή στα αρχαία και ο κόσμος ζητάει τη δημοτική. Έτσι. Δεν έχει αλλάξει κάτι από εκείνη την εποχή, παιδιά. Εντάξει. Τίποτα. Οπότε θα πρέπει ο κόσμος να καταλάβει και να κατανοήσει ότι η σκέψη μας είναι δική μας. Η σκέψη μας είναι δική μας. Ο Θεός, η διάνοια, ο μέγας αρχιτέκτονας του σύμπαντος, ο μέγας τέκτονας, την έβαλε εδώ μέσα τη σκέψη, εδώ. Κοιτάξτε, την έβαλε εδώ μέσα. Δεν την έβαλε κάπου έξω. Την έβαλε εδώ μέσα για να μένει εδώ μέσα σκέψη. Εντάξει. Και αν θέλεις να ανοίξεις αυτό και να την μεταφέρεις, τότε μόνο να το κάνεις. Αλλά ο μέγας αρχιτέκτονας, το ξαναλέω, την έχω εδώ μέσα τη σκέψη. Έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτό. Γιατί αν ήταν έτσι, θα ήταν διαθέσιμη για όλους. Και κάποιοι τέκτονες, να ξέρετε, κάποιοι μασόνοι, το υποστηρίζουν αυτό κιόλας. Δεν ξέρω αν αληθεύει ή όχι, ότι και καλά μερικές χιλιετίες στο παρελθόν, ενδεχομένως και το 4.000 με 6.000 π.Χ., κάπου εκεί μέσα, ότι οι άνθρωποι λένε δεν μπορούσαν να κάνουν ο καθένας την δική του ξεχωριστή σκέψη και ότι ήμασταν ομοούσιο, δηλαδή όλοι ήμασταν στην ίδια ουσία. Σκεφτόμασταν, ακούγαμε και αντιλαμβανόμασταν μία σκέψη. Μόνο μία σκέψη. Αυτό το υποστηρίζουν διάφορες απόκριφες αιρετικές παραδόσεις. Εντάξει. Δεν ξέρω αν αληθεύουν ή όχι και δεν με ενδιαφέρουν. Δεν μπορώ να τα αποδείξω ή να μην τα αποδείξω. Έτσι, δεν μπορώ. Αυτό που μπορώ όμως σίγουρα να πω στον κόσμο είναι να κάνει like σε αυτή την εκπομπή, να την κοινοποιήσει, ειδικά σε ανθρώπους που πηγαίνουν στην εκκλησία, ειδικά σε ανθρώπους που εξομολογούνται, ειδικά σε ανθρώπους που έχουν τύψεις επειδή σκέφτηκαν κάτι. Και ο κόσμος πρέπει να ανακτήσει ξανά τον έλεγχο της σκέψης του. Εντάξει. Τι σημαίνει απαγορεύεται να σκέφτεσαι? Εκείνη την εποχή το να απαγορεύεται να σκέφτεσαι σήμαινε να μην κάνεις το οποιοδήποτε σχέδιο να εκθρονήσεις τον Ρωμαίο αυτοκράτορα.
ήταν πάρα πολύ σημαντικό το να μην εκθρονιστεί εκείνη την εποχή ο αυτοκράτορας, καθώς αυτό σήμαινε πρόβλημα. Εμπόλεμη σχεδόν ζώνη γινόταν ολόκληρη η αυτοκρατορία. Γιατί είχε απειληθεί ο αυτοκράτορας και δεν έπρεπε να συμβαίνει αυτό. Οπότε έπρεπε όλοι να έχουν μία θρησκεία, να πιστεύουν σε ένα πράγμα, να γυρίζουν το άτομάγολο, να μην τους μπαίνουν τυχόν τίποτα παράξενες σκέψεις, διεστραμμένες και μη, λογικές και μη, ορθολογικές και μη, απόκριφες και μη, μύχιες και μη, οτιδήποτε. Μπορούσε ο καθένας να σκεφτεί για την πάρτη του, ρε φίλε. Εντάξει, για τον εαυτό του. Ήθελε, ξέρω εγώ, πες ένα όνομα, ο Γιωρίκας να σκεφτεί ότι ερωτοτροπεί με την Μαρία. Έτσι. Η Εκκλησία του λέγει απαγορεύεται. Μην το κάνεις αυτό. Αυτά είναι εργαλεία του διαβόλου. Φυσικά θα σου πει ότι η εργαλεία του διαβόλου είναι τόσο η σκέψη όσο και τα όνειρα. Ξέρετε γιατί? Γιατί τόσο στη σκέψη όσο και στα όνειρα, σκέψη και όνειρα, είναι οι δύο φάσεις που ο εαυτός μας μιλάει με τον εαυτό του. Εντάξει, η σκέψη και τα όνειρα. Ο εαυτός μας μιλάει με τον εαυτό του. Απίστευτο. Και μας έκαναν να πιστέψουμε και να ασπαστούμε το δόγμα ότι αυτά είναι όλα του σατανά. Και να μην δίνουμε σημασία στα όνειρα. Ενώ τα όνειρα είναι ο τρόπος με τον οποίο επικοινωνούμε και με προγόνους, πολλές φορές και με άλλα πνεύματα ψυχές, και με άλλες διαστάσεις ενδεχομένως και με άλλες πραγματικότητες ενδεχομένως. Πράγματα τα οποία φυσικά όταν ακούει η Εκκλησία θολώνει από κακία και από ζήλια. Και είναι κάτι που δεν το θέλουν αυτοί οι άνθρωποι. Μου έχει τύχει και εμένα. Όταν παλαιότερα ήμουν χριστιανός. Σε περίπτωση που κάποιος απορρίσει, πώς το ξέρεις? Το ξέρω, μια χαρά το ξέρω. Και από τον θεολόγο μου, και από τον ιερέα, και από τον εξομολογητή μου, τα πάντα είχα. Εντάξει, δόξα τω Θεώ. Είχα τα πάντα. Λοιπόν, έτσι το ξέρω. Και φυσικά, διαβάζοντας όλα αυτά, γιατί λένε ότι αν τυχόν διαβάσεις μία φορά και ανοίξουν τα μάτια σου, μετά δύσκολα ξανακλίνουν τα μάτια σου. Έτσι. Και γι' αυτό σας λέω να κοινοποιείτε τις εκπομπές μου και να μην τρομπάρουμε όλοι μαζί κοινώς στην Ελλάδα. Γιατί είναι σημαντικό αυτές οι πληροφορίες να βγαίνουν προς τα έξω και να ακούγονται. Και πολλές φορές σε άλλα μου βίντεο σας είχα πει να κοινοποιείτε σε τουλάχιστον 3 άτομα την εκπομπή. Σε τουλάχιστον 3 άτομα, όχι στον τοίχο σας. Σε άτομα, σε ανθρώπους. Άστον να παρεξηγηθεί σήμερα. Εμένα να δεις πώς με έχουν βρήσει. Άστον να παρεξηγηθεί. Αύριο, μεθαύριο, παραμεθαύριο, μετά από 1, μετά από 2, μετά από 3 χρόνια θα γυρίσει σαν το σκυλί έρποντας και θα σου πει μαλάκα, είχες δίκιο, θετικέ. Άστον, δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Άστον να θυμώσει, άστον να φύγει. Δεν πειράζει. Κάποια στιγμή θα γυρίσει και θα σου πει είχες δίκιο. Γιατί έριξες εσύ το σπόρο και αυτός μετά άρχισε να ψάχνει. Ψάχνοντας αμφισβήτησε, ψάχνοντας βρήκε κι άλλους σαν το θετικό, ψάχνοντας μετά βρίσκει κι άλλους σαν τον εαυτό του και εκεί γίνεται η μεγάλη αλλαγή. Γι' αυτό κοινοποιήστε την εκπομπή σε τουλάχιστον 3 άτομα, κάντε like, γράψτε από κάτω σχόλια τι πιστεύετε για τον έλεγχο της σκέψης και την Εκκλησία. Εντάξει, και φυσικά κάντε και hype, γιατί υπάρχει και αυτό το future πλέον. Κάνουμε hype στα βίντεο που μας αρέσουν και συνεχίστε να απολαμβάνετε βίντεο στη θετική ντοπαμίνη, είτε μέσω της περιγραφής, είτε μέσω της αρχικής σελίδας του καναλιού μου. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω. Πιστεύω ότι σας έχω καλύψει αρκετά. Πρέπει να απαλλαγείτε αυτό που γράφει και η Ευαγγελία. Με πρόλαβες, Ευαγγελία. Θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε τη λογική για να απαλλαγούμε από το φόβο. Εντάξει, γιατί μας βομβαρδίζουν οι θρησκείες με φόβο. Δεν χρειάζεται. Οι πρώτοι χριστιανοί, οι πρώτοι γνωστικοί, πίστευαν ότι και τον Χριστό
που ήταν μια ιδέα, ένα σύμβολο πνευματικό, όχι άνθρωπος που έζησε στην Ιουδαία, τον έχεις ήδη μέσα σου. Σκέψη πολύ επικίνδυνη. Τον Χριστό, λέγανε οι γνωστικοί, τον έχεις ήδη μέσα σου. Και η Ανάσταση των γνωστικών ήταν πνευματική Ανάσταση. Δεν ήταν σαρκική. Του τύπου δηλαδή, όσο ζω μπορεί να πεθάνω και να αναστηθώ ξανά. Εντάξει. Ή θα πεθάνω και θα έρθει καβάλας να λιοντάρει ο Μεσσίας με την δεύτερη παρουσία. Αυτά είναι μετά. Κόνσεπτ της Ρώμης. Εντάξει. Πριν κλείσω, αυτά είχα να σας πω. Κάντε like και κοινοποιήστε. Καλό απόγευμα σε όλους. Καλή δύναμη. Και να σκέφτεστε. Και να χρησιμοποιείτε τη φαντασία σας. Είναι η δύναμή σας. Αν δεν τη θέλεις, είναι δικό σου θέμα. Υπάρχει και ένα ωραίο βιβλίο του Αϊβανόφ. Η δύναμη της σκέψης. Με ένα ροζ έτσι. Πολύ ωραίο βιβλίο. Να το πάρετε. Εντάξει. Φιλιά. Γεια σας.